Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η πιστοποίηση είναι μέσα στη ζωή μας, σε όλες τις δραστηριότητες, σε όλους τους τομείς. Η πιστοποίηση δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο έλεγχος από έναν φορέα πιστοποίησης, όπως είναι η Eurocert, ενός οργανισμού, μιας εταιρείας, σύμφωνα με κάποιες συγκεκριμένες απαιτήσεις ενός ή περισσότερων προτύπων. Έτσι λοιπόν και στον χώρο της υγείας, σε νοσοκομεία, σε διαγνωστικά, σε ιατρία, η πιστοποίηση παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Θα δούμε ποια είναι αυτά τα πρότυπα που μπορούν να εφαρμόζονται σε τέτοιους οργανισμούς και από ποιες πλευρές μπορούμε να δούμε την πιστοποίηση στις υπηρεσίες υγείας. Μπορούμε να τη δούμε από την πλευρά της ποιότητας και της καταπολέμησης της δωροδοκίας. Στην ποιότητα σε δομές υγείας είναι συγκεκριμένα πρότυπα στα οποία θα αναφερθώ, που είναι προσαρμοσμένα στις ανάγκες, στις ειδικές ανάγκες των δομών υγείας, στην ασφάλεια πληροφοριών, στην υγεία και ασφάλεια στην εργασία, την επιχειρησιακή συνέχεια και φυσικά το περιβάλλον. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρεια, θέλω απλώς να πάρετε μια εικόνα, γιατί τα πρότυπα είναι αρκετά λεπτομερή. Το 9001 είναι ένα πρότυπο που το ξέρουν όλοι, το 9001 του 2015, αφορά σύστημα διαχείρισης ποιότητας, καθορίζει το πλαίσιο λειτουργίας ενός οργανισμού, ποια είναι τα εσωτερικά και εξωτερικά του θέματα, ποια είναι τα ενδιαφερόμενά του μέρη, καθορίζει ποιοι είναι οι στόχοι του συστήματος διαχείρισης ποιότητας και βάσει του πλαισίου αυτού ο οργανισμός δεσμεύεται σε μια πολιτική ποιότητας, αναθεωρεί και παρακολουθεί τις επιδόσεις του συστήματος, εντοπίζει τους κινδύνους, τις απειλές δηλαδή και τις ευκαιρίες σε έναν οργανισμό και φυσικά υπάρχει και η ανασκόπηση από τη διοίκηση. Η διοίκηση παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην εφαρμογή ενός συστήματος διαχείρισης. Την ανασκόπηση λοιπόν του συστήματος προς την βελτίωσή του. Το 9001 τι κάνει, τι προσφέρει στους οργανισμούς. Αποδεικνύει την αφοσίωση που έχει τόσο η ανώτατη διοίκηση όσο και το προσωπικό σε παροχή εξαιρετικών υπηρεσιών. Συμβάλλει στην λειτουργική αποτελεσματικότητα του οργανισμού. Αποδεικνύει τη δέσμευση του οργανισμού για συνεχή βελτίωση. Και τελικά που καταλήγει όλο αυτό, καταλήγει σε ικανοποίηση πελατών, ασθενών και όλων των ενδιαφερόμενων μερών. Ένα άλλο σύστημα το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί σε δομές υγείας, σε οποιονδήποτε παρέχει υπηρεσίες υγείας, είναι το ISO 37001. Γίνεται μεγάλη συζήτηση για το πρότυπο αυτό, αφορά τη διαχείριση του οργανισμού κατά της δωροδοκίας. Εδώ έχει εισέλθει μια νέα διαδικασία, η διαδικασία της δέουσης επιμέλειας, δηλαδή της ενδελεχούς αξιολόγησης ενός συνεργάτη στις υπηρεσίες της δομές υγείας. Φυσικά γίνεται εκτίμηση της διακινδύνευσης. Το πρότυπο απαιτεί να υπάρχει και μια ομάδα συμμόρφωσης κατά της δωροδοκίας και γενικότερα αποτελεί έναν μηχανισμό αναφοράς, παρακολούθησης και διερεύνησης περιστατικών. Τα ωφέλη: μειώνουμε τον κίνδυνο στον οργανισμό ώστε να μην λάβει χώρα κάποια δωροδοκία. Παρέχει απόδειξη προς όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη ότι η επιχείρηση λαμβάνει μέτρα για την αποφυγή της δωροδοκίας, κινητοποιεί το προσωπικό, δίνει προστιθέμενη αξία στις αρχές βιωσιμότητας και κοινωνικής υπευθυνότητας και τέλος παρέχει μια απόδειξη στα ενδιαφερόμενα μέρη ότι ο οργανισμός δεσμεύεται στο να λάβει μέτρα για την αποφυγή της δωροδοκίας. Τα δύο πρότυπα που ανέφερα στην αρχή, που είναι προέκταση του βασικού προτύπου του 9001 για τις ανάγκες στις δομές υγείας, είναι το EN 15224
διαχείριση ποιότητας στην παροχή υπηρεσιών υγείας, και το ISO 7101, το οποίο είναι και το πιο πρόσφατο και ακόμη δεν το έχουμε δει να πιστοποιείται στους φορείς, μόλις το 2023 έχει εκδοθεί. Αυτά τα δύο πρότυπα έχουν λάβει υπόψη ένα πάρα πολύ σημαντικό παράγοντα που αφορά ειδικά τις υπηρεσίες υγείας, και αυτό λέγεται φροντίδα. Η φροντίδα η σωματική, η φροντίδα η ψυχική, η φροντίδα η κοινωνική. Και η φροντίδα, σκοπός αυτών των προτύπων, της εφαρμογής αυτών των προτύπων, είναι αυτή η φροντίδα να είναι κατάλληλη, να είναι διαρκής, να είναι έγκαιρη και να παρέχεται βασισμένη σε τεκμήρια και σε γνώση. Αύξηση της ασφάλειας των ασθενών. Αυτό είναι το κύριο μέλημα όλων των οργανισμών υγείας. Η βελτίωση στην παροχή υπηρεσιών υγείας. Συμμόρφωση σε νομοθετικές απαιτήσεις. Ειδικά το πρότυπο EN 15224 αποτελεί νομοθετική απέτηση στα κέντρα εξωσωματικής γονιμοποίησης. Δεν μπορεί κάποιος να αδειοδοτηθεί αν δεν έχει ήδη πιστοποιηθεί με αυτό το πρότυπο. Και τέλος, μείωση του κόστους διαχείρισης υλικών και φαρμάκων. Ασφάλεια πληροφοριών. Νομίζω ότι όλοι οι οργανισμοί υγείας αντιμετωπίζουν την ασφάλεια πληροφοριών με πολύ μεγάλη σοβαρότητα, ειδικά μετά το 2016, όπου εκδόθηκε και ο Γενικός Κανονισμός των Προσωπικών Δεδομένων, ο γνωστός GDPR. Οι οργανισμοί υγείας είναι ακόμα πιο ευαισθητοποιημένοι στην ασφάλεια των πληροφοριών. 3 είναι τα βασικά πρότυπα που διασφαλίζουν την καλύτερη διαχείριση της ασφάλειας των πληροφοριών. Το ένα από αυτό είναι το ISO 27001. Είναι ένα αρκετά παλιό πρότυπο, αναθεωρήθηκε πρόσφατα για να συμπεριλάβει και νέες απαιτήσεις που αφορούσαν και την κυβερνοασφάλεια. Και υπάρχουν και δύο προεκτάσεις του προτύπου αυτού, το ISO 27701 για τις τεχνικές ασφαλείας για διαχείριση πληροφοριών απορρίτου και το ISO 27799 που αφορά τη διαχείριση πληροφοριών σε οργανισμούς υγείας. Διότι οι οργανισμοί υγείας δεν έχουν μόνο προσωπικά δεδομένα, έχουν ιατρικά προσωπικά δεδομένα που είναι υψηλότερου κινδύνου προσωπικά δεδομένα. Ποιες είναι οι απαιτήσεις, ποιες απαιτήσεις καλύπτουν για την ασφάλεια πληροφοριών, την προστασία προσωπικών δεδομένων και ιατρικών προσωπικών δεδομένων, τη διαχείριση υποδομής πληροφορικής και τη διαχείριση συμβάντων ασφαλείας. Διότι δεν είναι μόνο να λάβουμε μέτρα για το τι θα κάνουμε για να προστατεύσουμε τα προσωπικά δεδομένα κτλ. Αλλά τι θα κάνουμε εάν συμβεί κάποιο breach, κάποια διαρροή των προσωπικών δεδομένων. Άρα λοιπόν ένα από τα ωφέλη είναι η συμμόρφωση με τον κανονισμό GDPR, η ασφάλεια των προσωπικών δεδομένων, ο προσδιορισμός και ο έλεγχος των ενδεχόμενων κινδύνων στην ασφάλεια των πληροφοριών και προσθέτει ένα ανταγωνιστικό αποτέλεσμα, πλεονέκτημα στους οργανισμούς. Μια τρίτη μάλλον οπτική από όπου μπορούμε να δούμε ποια συστήματα μπορούν να εφαρμοστούν σε μια δομή υγείας είναι η υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Το ISO 45001, το οποίο και αυτό είναι ένα νέο σχετικά πρότυπο που αντικατέστησε το προηγούμενο, καθορίζει ένα σύστημα για την εξάλειψη ή την ελαχιστοποίηση των κινδύνων για τους εργαζόμενους, για τους ασθενείς και όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη και στηρίζεται στην πρόληψη των ατυχημάτων που μπορεί να προκύψουν είτε από κανονικές είτε από μη κανονικές λειτουργίες του οργανισμού. Ασφαλές περιβάλλον, μειωμένη πιθανότητα ατυχήματος εντός του οργανισμού, συμμόρφωση με νομοθετικές απαιτήσεις και αύξηση των κινήτρων του προσωπικού. Η επιχειρησιακή συνέχεια, το ISO 22301, καθορίζει ένα σύστημα για την διαχείριση των κινδύνων. Επιχειρησιακή συνέχεια, δηλαδή τι θα γίνει ο οργανισμός σε περίπτωση που ένα αναπάντεχο καταστροφικό γεγονός συμβεί. Καθορίζει λοιπόν ένα σύστημα για τη διαχείριση κινδύνων, για την αντιμετώπιση φυσικών απειλών και έκτακτων αναγκών, αντιμετώπιση οικονομικών, ηλεκτρονικών και κακόβουλων απειλών. Και όλα αυτά μέσω ενός
σχεδίου, μάλλον πρώτα μιας ανάλυσης των επιπτώσεων στην επιχείρηση, όλων των παραπάνω, και μέσω της κατάρτισης ενός σχεδίου ανάκαμψης από την καταστροφή. Προλαμβάνει λοιπόν, προετοιμάζει, ανταποκρίνεται και επανέρχεται από απροσδόκητα και ανατρεπτικά περιστατικά διακοπής λειτουργίας. Και προφανώς ένας οργανισμός υγείας προστατεύει τη φήμη του όταν εφαρμόζει ένα τέτοιο σύστημα επιχειρησιακής συνέχειας. Το περιβάλλον, το ISO 14001, ένα σύστημα περιβαλλοντικής διαχείρισης. Ένας οργανισμός υγείας αλληλεπιδρά με το περιβάλλον με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς είναι και τα απόβλητα, και ειδικά στα νοσοκομεία τα ιατρικά απόβλητα είναι πάρα πολύ σημαντικά στο πώς θα τα διαχειριστούμε. Αυτό λοιπόν το πρότυπο τι κάνει, πρέπει ο οργανισμός να καθορίσει ποιες είναι οι περιβαλλοντικές του πλευρές, δηλαδή πώς αλληλεπιδρά με το περιβάλλον γύρω του, να θέσει τους περιβαλλοντικούς στόχους και αυτά να τις συμπεριλάβει σε μια περιβαλλοντική πολιτική, στην οποία θα δεσμευτεί η διοίκηση για την εφαρμογή της. Συμμόρφωση με νομοθετικές απαιτήσεις. Μείωση κινδύνου περιβαλλοντικής ζημίας και μείωση κόστους διαχείρισης αποβλήτων είναι τα τρία βασικότερα ωφέλη της εφαρμογής αυτού του συστήματος. Στα νοσοκομεία, σε όλες τις δομές υγείας, χρησιμοποιούνται κατά κόρον τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα. Δεν είναι άλλα παρά όλα αυτά που χρησιμοποιείτε στην καθημερινότητά σας, είτε για τη διάγνωση, είτε για την αντιμετώπιση, είτε για την παρακολούθηση, είτε για τη χορήγηση φαρμάκων. Όλα αυτά λοιπόν είναι τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα, για τα οποία έχουν εκδοθεί νέοι κανονισμοί, πολύ πιο αυστηροί από τους προηγούμενους. Είναι ο κανονισμός 745 και ο κανονισμός 746 για τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα και για τα in vitro ιατροτεχνολογικά προϊόντα, οι δύο κανονισμοί που μοιάζουν αρκετά αλλά διαφέρουν ως προς την αξιολόγηση των ιατροτεχνολογικών προϊόντων και την κατάρτιση των τεχνικών φακέλων και την απόδειξη ότι είναι χρήσιμα και εκπληρώνουν το σκοπό για τον οποίο έχουν κατασκευαστεί. Άρα λοιπόν οι δομές υγείας θα πρέπει πάντα να ελέγχουν τα νομιμοποιητικά των ιατροτεχνολογικών προϊόντων, που το ένα από αυτά είναι το CE πιστοποιητικό, το άλλο είναι το ISO 13485 του κατασκευαστή, είναι ένα πρότυπο διαχείρισης ποιότητας το οποίο είναι συγκεκριμένο για τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα, και το τρίτο είναι το πιστοποιητικό σύμφωνα με την Υπουργική Απόφαση 1348 που αφορά την ορθή πρακτική διανομής ιατροτεχνολογικών προϊόντων. Αυτά τα τρία είναι οι βασικές πιστοποιήσεις που πρέπει τα ιατροτεχνολογικά προϊόντα να έχουν για να μπορούν να εισέλθουν σε μια δομή υγείας και να χρησιμοποιηθούν με ασφάλεια για το καλό ενός ασθενή. Υπήρξε πρόσφατα εντός του 2024 μία ανακοίνωση από την Εθνική Κεντρική Αρχή Προμηθειών Υγείας, το ΕΚΑΠΗ, τη δημιουργία του Μητρώου Προμηθευτών Υγείας, όπου κάθε προμηθευτής υγείας, είτε είναι ιατροτεχνολογικών προϊόντων είτε είναι και υπηρεσιών ακόμα, θα πρέπει να κάνει την εγγραφή του εκεί για να μπορεί να συνεργάζεται με το δημόσιο. Τα τέσσερα αυτά πιστοποιητικά που βλέπουμε, Υπουργική Απόφαση σύμφωνα με την 1348, το 9001, το 13485 και το 37001 που είναι για την καταπολέμηση της δωροδοκίας, είναι τα τέσσερα πιστοποιητικά που απαιτεί το Μητρό για να γίνει η εγγραφή των προμηθευτών εκεί. Τα πρότυπα προωθούν μια συστηματική προσέγγιση των διεργασιών και των διαδικασιών ενός οργανισμού. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο διαχείρισης ποιότητας, οι επιχειρήσεις μπορούν να κατανείμουν αποτελεσματικά τους πόρους, να εξορθολογήσουν τις απαιτήσεις της κανονιστικής συμμόρφωσης, δίνοντας τη δυνατότητα να επικεντρωθούν καταρχάς στη φροντίδα των ασθενών, στη μείωση του κόστους, σε βιώσιμες πρακτικές και στην ενίσχυση της αποτελεσματικότητας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κυρία Σταμάτη, για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση και για τον χρόνο στον οποίο είσαστε εντός. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό καταρχάς.
Εκπρόσωπος, ο κ. Κοτούλας, θέλει κάτι να ρωτήσει. Βέβαια. Όχι καλέ, όχι. Να ρωτήσω, η εταιρεία σας δηλαδή εξειδικεύεται μόνο στις υπηρεσίες υγείας ή γενικότερα σε ISO που χρειάζονται παραγωγή και σε παραγωγικές εταιρείες, όχι μόνο υπηρεσίες, Καλύτερα ναι. Ναι. Καλύτερα ναι, γιατί... Γιατί επειδή έχουμε και διαδικτυακή παρακολούθηση. Λοιπόν, βιάστηκα και με συγχωρείτε να κατέβω από το βήμα. Όχι, η EuroCert παρέχει ένα πολύ μεγάλο φάσμα υπηρεσιών πιστοποίησης. Τα πρότυπα ISO και τα IN είναι αμέτρητα. Είμαστε ευτυχώς αρκετοί και πολύ ικανοί να μπορέσουμε να δώσουμε σε πελάτες τροφίμων, σε παραγωγή δομικών προϊόντων και σε πολλά άλλα αντικείμενα, όχι μόνο στον τομέα της υγείας. Ευχαριστώ. Μείνετε ακόμα λίγο. Παρακαλώ. Καταρχάς, όπως είπα και στην αρχή, η πιστοποίηση είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι και πραγματικά με πολλές απορίες έτσι υπάρχουν. Πείτε μας λίγο ποια είναι η εμπειρία σας ή μάλλον η εμπειρία που έχετε από την εταιρεία σας για τα δημόσια νοσοκομεία. Πού βρισκόμαστε? Ξέρετε, προέρχομαι από ένα πολύ μεγάλο νοσοκομείο, το οποίο έχει πολύ δρόμο μπροστά του. Είμαστε πάρα πολύ πίσω σε πολλά στα θέματα πιστοποίησης, μεμονωμένα μόνο τμήματα και υπηρεσίες έχουν πιστοποιηθεί. Όσον αφορά λοιπόν τα δημόσια νοσοκομεία, πού βρισκόμαστε αλήθεια στο θέμα πιστοποίηση, ποια είναι η εμπειρία σας? Η αλήθεια είναι ότι σε ένα νοσοκομείο το οποίο έχει πάρα πολύ προσωπικό, πολλές δομές, αμέτρητο εξοπλισμό, η εφαρμογή είναι δύσκολη και χρονοβόρα. Απαιτεί την ευαισθητοποίηση όλου του προσωπικού και αυτό χρειάζεται χρόνο και χρειάζεται υπομονή. Από όσο γνωρίζω, δεν είναι πολλά τα νοσοκομεία, τα κρατικά νοσοκομεία που έχουν κάποια πιστοποίηση. Κάποια νοσοκομεία έχουν σε συγκεκριμένους τομείς. Όπως είπα, η πιστοποίηση εφαρμόζεται σε πάρα πολλές πτυχές ενός οργανισμού. Κάποια νοσοκομεία έχουν, για παράδειγμα, πιστοποιήσει με ISO 22000 τη διαχείριση, την ασφάλεια των τροφίμων, δηλαδή τη CTC, τις κουζίνες κτλ. Αυτό ήταν ένα πρώτο πάρα πολύ καλό βήμα. Κάποια νοσοκομεία επίσης έχουν πιστοποιηθεί με ISO 14001 για τη διαχείριση των αποβλήτων. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Ωστόσο, ναι, όπως είπα από την αρχή, θέλει χρόνο, θέλει επένδυση, θέλει εκπαίδευση του προσωπικού. Και δέσμευση της ιεραρχίας. Βεβαίως. Ίσως και πρώτα από όλο αυτό. Το είπε και από την αρχή ότι η διοίκηση είναι... Υπάρχει δημόσιος φορέας που κάνει πιστοποίηση στα δημόσια νοσοκομεία? Όχι, δεν υπάρχει. Κάποτε υπήρχε και δημόσιος φορέας πιστοποίησης. Για να είμαι ειλικρινής, νομίζω ότι έχει συρρικνώσει τις δραστηριότητές του μόνο στο κομμάτι της τυποποίησης, δηλαδή στη δημιουργία των προτύπων. Αλλά υπάρχουν αρκετοί φορείς στην Ελλάδα που κάνουν αυτή τη δουλειά, οι οποίοι φορείς όμως αδειοδοτούνται, να το πούμε, διαπιστεύονται από το Εθνικό Συμβούλιο Διαπίστευσης, που είναι ένας κρατικός οργανισμός, μοναδικός, σε κάθε χώρα υπάρχει μόνο ένας, και με αυστηρά κριτήρια, με άλλα ISO που οι φορείς εφαρμόζουμε, ελεγχόμαστε και διαπιστευόμαστε για να παρέχουμε αυτές τις υπηρεσίες. Και κάτι άλλο να ρωτήσω. Παρακαλώ. Είναι επιβαλλόμενο αυτό, είναι υποχρεωτική η πιστοποίηση για κάποια πράγματα από τους νόμους? Σε κάποιους τομείς είναι. Υπάρχουν νομοθεσίες οι οποίες ζητούν από τα δημόσια νοσοκομεία να τηρούν κάποια πράγματα. Ναι. Είναι επιβαλλόμενο αυτό, ελεγχόμενο? Για τα δημόσια νοσοκομεία δεν έχω υπόψη, νομίζω πως δεν είναι. Για κάποιες δομές υγείας, όπως είπα και πριν, για παράδειγμα τα κέντρα υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, είναι υποχρεωτικό να είναι πιστοποιημένα με EN 15224 για να μπορούν να αδειοδοτηθούν. Τώρα,
με το ίδιο πρότυπο μπορούν να πιστοποιηθούν τα διαγνωστικά εργαστήρια που κάνουν εξετάσεις και δίνουν αποτελέσματα σε ασθενείς. Υπήρξε μια συζήτηση ότι θα πρέπει να είναι υποχρεωτικά πιστοποιημένα, αλλά νομίζω ότι πήγε κάπως πίσω. Τουλάχιστον για κάποια πράγματα, γιατί κάποια θέλουν πολύ χρόνο. Ναι, θέλουν χρόνο. Το 9001 ίσως είναι ένα πρότυπο το οποίο μπορεί πιο γρήγορα να εφαρμοστεί, είναι πιο γενικό. Κάποια άλλα όμως πρότυπα τα οποία είναι πιο εξειδικευμένα χρειάζονται περισσότερο χρόνο και εκπαίδευση του προσωπικού για να μπορέσουν να εφαρμοστούν σωστά. Παρακαλώ. Δεν υπάρχουν. Να πει ότι θέλουν να αρχίσουν να πιστοποιούν τις υπηρεσίες. Καταρχάς από τη διοίκηση, όπως πολύ σωστά είπε και ο κύριος, από τη διοίκηση να καταλάβει τι είναι αυτό που θέλει, γιατί το θέλει και πού θέλει να πάει. Όταν λοιπόν η διοίκηση το καταλάβει αυτό, σε ποιους τομείς θέλει να δώσει σημασία για να εφαρμόσει ένα σύστημα διαχείρισης ποιότητας, από εκεί και μετά θα πρέπει να επιλεχθούν οι εμπλεκόμενοι, να οριστούν οι υπεύθυνοι που θα παρακολουθούν το έργο και να ξεκινήσουν οι εκπαιδεύσεις. Και μετά την εκπαίδευση η εφαρμογή. Οπότε θεωρείτε ότι κάθε νοσοκομείο μπορεί να έχει διαφορετικές ανάγκες και διαφορετικές προτεραιότητες. Ανάλογα με αυτό το οποίο κρίνει η διοίκησή του, Ναι. κάθε στιγμή ότι είναι το πιο σημαντικό η δική. Η απάντηση είναι ότι θα πρέπει να καταλάβει, να αποφασίσει το νοσοκομείο τι είναι αυτό που θέλει να κάνει. Θέλει να πιστοποιηθεί με ένα σύστημα διαχείρισης ποιότητας 9001, το οποίο θα δώσει έμφαση στη στρατηγική, στα ενδιαφερόμενα μέρη, στις προμήθειες και στην αξιολόγηση προμηθευτών. Πολύ γενικά το λέω τώρα. Έχει ανάγκη να διαχειρίζεται με καλύτερο τρόπο τα απόβλητά του. Θα πάει σε ένα άλλο σύστημα ποιότητας, το 14001. Έχει προβλήματα όσον αφορά τις εγκαταστάσεις και τη μεγάλη πιθανότητα δημιουργίας κάποιου ατυχήματος. Θα πρέπει να το δει από την οπτική του 45001. Πώς μπορώ να κάνω ασφαλέστερο ένα χώρο για τους εργαζόμενους, για τους ασθενείς και για τους επισκέπτες και για όλους όσους μπορούν να εισέλθουν στο χώρο του νοσοκομείου. Είναι αυτό που είπα από την αρχή, θα πρέπει η διοίκηση να αποφασίσει τι είναι αυτό που θέλει, πού θέλει να φτάσει. Οπότε ουσιαστικά ξεκινάμε από μία εκτίμηση της τωρινής κατάστασης και μετά να βάλουμε το στόχο σχετικά με αυτόν στο οποίο έχουμε περισσότερη ανάγκη. Σωστά. Άρα κάθε νοσοκομείο στην πραγματικότητα καταλήγουμε ότι μάλλον έχει διαφορετικές ανάγκες, άρα χρειάζεται διαφορετικό τρόπο προσέγγισης. Κατάλαβα? Ναι, βεβαίως. Θα πρέπει να πω ότι το ISO 9001 θα μπορούσε να είναι η βάση για να αναπτυχθούν πάνω εκεί και τα υπόλοιπα συστήματα. Συνήθως δηλαδή ένας οργανισμός, είτε μικρότερος είτε μεγαλύτερος, ξεκινά πάντα από αυτό. Για να βάλει τη βάση στο σύστημα που θέλει να κάνει. Στην αξιολόγηση των εργαζομένων, στην εκπαίδευση των εργαζομένων και έπειτα μπορεί πάνω σε αυτό να συνθέσει νέα κομμάτια που να περιλαμβάνει και όλες τις υπόλοιπες πλευρές. Και εγώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Σταμάτη. Ευχαριστούμε πολύ.